Ξεκινάει σε λίγο το ετήσιο συνέδριο του DRD, της Ένωσης Γερμανικών Ταξιδιωτικών Γραφείων. Και η Φωτιχάτα συνδιοργανώνει ένα πολύ σημαντικό event για την Ελλάδα, αλλά και για την περιοχή της Μεσσηνίας. Κύριε Πρόεδρε, πείτε μας δύο λόγια καταρχήν για τη διοργάνωση και για την εμπλοκή της Φωτιχάτα και του ΧΑΤΑ. Ως επιτοπλίστων, όταν μια μεγάλη αποστολή συναδέλφων έρχεται από το εξωτερικό, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να παρευρισκόμεθα, διότι είναι οι άνθρωποι που μιλάμε στο ίδιο τραπέζι και στην Ευρώπη, στην ΕΚΤΑ. Άρα, είναι υποχρέωσή μας, όταν έρχονται στη χώρα μας, να αναλαμβάνουμε την υποστήριξη του συνεδρίου τους. Τι περιμένετε από την σημερινή διοργάνωση και επειδή κλείνει και η τουριστική σεζόν φετινή, ποια είναι τα πρώτα συμπεράσματα και τι περιμένετε για το 2022? Η αλήθεια είναι ότι το μεγαλύτερο γεγονός ήταν να οργανωθεί αυτό το συνέδριο. Είχαμε πολλά προβλήματα, όπως γνωρίζετε, με τον κορονοϊό, με τα πρωτόκολλα. Είχαμε μεγάλες ανησυχίες αν θα επιτραπεί να γίνει το συνέδριο. Τελικά επετεύχθη και είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Η πρώτη στιγμή που λένε ήδη οι Γερμανοί, φτάνοντας εδώ και βλέποντας την παροχή της υπηρεσίας, είναι κατενθουσιασμένοι. Το ότι έγινε πέρσι, έγινε, τελείωσε. Για μας είναι παρελθόν. Εμάς το ενδιαφέρον είναι ο επόμενος χρόνος και ο μεθεπόμενος, διότι εκεί θα στηρίξουμε την επαναφορά της αγοράς και την πιθανή εξέλιξή της. Δεδομένο είναι ότι αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε με τους Γερμανούς συναδέλφους μας και με πολλές άλλες χώρες που έχουμε αντίστοιχη σχέση, να προωθήσουμε την χειμερινή Ελλάδα, την ηπειρωτική Ελλάδα. Έχει άλλες ομορφιές η Ελλάδα το χειμώνα και άλλες το καλοκαίρι. Πρέπει να μην έχουμε μόνο τον παραθεριστικό τουρισμό στο μυαλό μας, που πάει πολύ καλά, αλλά να προωθήσουμε τις υπόλοιπες περιοχές που είναι ωραίες περιοχές, δυνατές περιοχές και τις θέλει και ο ανταγωνισμός στην Ευρώπη να τις βρει πρώτος για να τις προβάλλει πρώτος. Τα τουριστικά γραφεία υπέστησαν πολύ μεγάλες ζημιές, είχαν πολύ σοβαρά προβλήματα και έχουν πολύ σοβαρά προβλήματα από το θέμα του κορονοϊού. Σε ποια φάση βρίσκεται αυτή τη στιγμή η αγορά και τι περιμένετε για να μπορέσετε να συνεχίσετε απρόσκοπτα τη δραστηριότητά σας? Ο κλάδος μας και αυτήν την χρονιά δυστυχώς είναι πλέον πληττόμενος παγκοσμίως, όλος ο κλάδος και στην Ελλάδα περισσότερο. Είμαστε στο μείον 80% της παραγωγής του 19. Αυτό συνέτεινε στο ότι πολλές τρίτες χώρες δεν γινόντουσαν αποδεκτές σε εμάς. Υπήρξαν κάποιες κακές συγκυρίες αποφάσεων που δεν βοήθησαν σε αυτήν την πρόταση που έχουμε κάνει. Ζητήσαμε την στήριξη του κλάδου μας μέχρι και τον Μάρτιο του 2022, μερική αναστολή για να μην χαθούν εργαζόμενοι από το χώρο και το πρόγραμμα του συνεργασία να συνεχιστεί και να στηρίξει τον κλάδο. Η επανεκκίνηση, το 2,5% που δόθηκε με την στήριξη όπως σε άλλες επιχειρήσεις, στο δικό μας τομέα δύσκολα περπατάει, διότι ο δικός μας κλάδος έχει ένα ιδιαίτερο φορολογικό καθεστώς, το λεγόμενο ειδικό καθεστώς ΦΠΑ. Και αυτό δεν επιτρέπει την ένταξή μας με το ΕΣΠΑ στη διαδικασία χρηματοδότησης του κλάδου.